Dobro. Врискомасти στο поле Бяла, имасте и каноме до една елинико схолио, та педја подио хронято каноме до схолио, та педја пересто хроноитане декапенде, тора ехоме икоси педја, матернон и глоса, та Библија ке олата прагмата ја наматоме ти глоса, мастафери о аеропус, και τώρα αρχίζουμε να ρωτήσω κάτι, από αυτά τα παιδιά είναι ντόπια ή ελληνικής καταγωγής ή βουλγάρικης? Έχει και παιδιά από ελληνικής καταγωγής? Ναι, έχει και παιδιά. Έχει και ντόπιους? Έχει και ντόπια και έχει και... Ενδιαφέρονται να μάθουν και οι ντόπιοι, έτσι? Ναι. Όλοι μάθουν τη γλώσσα. Δεν είναι μόνο με... Το καλοκαίρι εσύ πού ήσουνε, στην Ελλάδα? Εγώ ήμουνα στην Ελλάδα, στο Θεσσαλονίκη και έμαθα η γλώσσα. Και τελείωσα 4 τάξεις. 9 χρονών, μαθαίνω ελληνικά 1 χρόνο. Μπράβο, γλυκιά μου. Την γιαγιά πώς τη λένε? Бабачка как се Вась. Другата? Ани. Lene Kosti και Αντάια. Είμαι Κώστης και ο Αντάιας. Τις λένε Έλλη και Άννα. Είναι η Έλλη και η Άννα. Τους λένε Κώστη και Έλλη. Είμαι ο Κώστης και η Έλλη. Μπράβο. Πού κλείνει? Έλα. Εντάξει, τι γίνεται? Το σταμάτησε? Πάτσα εδώ. Βρισκόμαστε, πώς λέει το χωριό, πώς το λένε το χωριό σας? Κομπζό. Το χωριό πώς το λένε? Μπράβο. Κομπζό, Κόζακο στα ελληνικά. Στον Κόζακο και βρισκόμαστε στις αίθουσες του σχολείου, όπου θα αρχίσουν τα μαθήματα ελληνικής γλώσσας για 15 παιδιά. Στο πλάνο βλέπετε τη διευθύντρια και τη δασκάλα. 20 παιδιά. 20 παιδιά, ακόμα καλύτερα, στα οποία ήδη έχουμε μοιράσει μπλούζες, βιβλία και γραφική ύλη. Όσοι από εσάς έχουν στο σπίτι παππού ή γιαγιά που μιλάει ελληνικά? Όπως βλέπουμε, σχεδόν όλα τα παιδιά, και η διευθύντρια θα σηκώσει χέρι, έχει γιαγιά που μιλάει ελληνικά? Και η γιαγιά κουνάει καταφατικά το κεφάλι. Dobro. Πολύ ωραία. Και η διευθύντρια από τη μεριά της γιαγιάς, της μητέρας, είναι ελληνικής καταγωγής. Ευχαριστώ πολύ. Ето това се иска от вас. Айде, ευχαριστώ. Готови сме. Снимката стане. Свинката Москва, където беше. Δεν είμαι από το Δημαρχείο δεξιά, πλατεία Δημαρχείο, αριστερά βιβλιοθήκη.